Πηγιότανε στο στόμα μου το κουπά. Τι πράγμα? Τι πράγμα? Και αγάπη μου και λατρεία μου. Από κάποια στιγμή νόμιζα πως έβλεπα τρέιλερ του Brokeback Mountain. Να σου πω, άμα το πεις τόσο γρήγορα, αυτό πρέπει να το τονίσεις. Ναι, και αγάπη μου και λατρεία μου. Αφού κάποια στιγμή νόμιζα πως έβλεπα τρέιλερ του Brokeback Mountain. Δεν είναι δυνατόν. Πώς δεν είναι? Και το καλύτερο. Και το καλύτερο δεν στο είπα. Ήτανε και ο Σέρβος στο τρενάκι. Άκουσε παρακαλώ. Άκουσε παρακαλώ. Συνέρχεσαι τώρα. Μην πεις τίποτα στο θείο μου, σε παρακαλώ πολύ, γιατί. Όχι. Άκουσε παρακαλώ, μην πεις τίποτα στο θείο μου. Θα πεθάνω εδώ. Με έχεις για τέτοιον άνθρωπο? Λάθος κάνεις, τέτοιος είμαι. Και κοίτα να πεις στον ξαδερφό σου ότι άμα δεν θέλει να στείλει το το πατέρα. βιάζεσαι πάρα πολύ, Παναγιώτη. Λάθος κάνεις. Λάθος Τέτοιος κάνεις. είμαι. Το αποκαλύπτω. Λάθος κάνεις, τέτοιος είμαι. Τα Και κοίτα τονίζουμε. να πεις στον ξαδερφούρη σου ότι άμα δεν θέλει να στείλει τον πατέρα του αδιάβαστο, να μου σκάσει 3.000. Τόσα πολλά! Πώς. Όχι τόσο υπερβολή. Τόσο πολλά. Δηλαδή τώρα έχετε στριμωχτεί όλο το σόι. Τρως την τετραπακιά ότι ο ξάδερφός σου είναι γκέι και έχεις και